Γεια σας, σήμερα παίζουμε Minecraft, με λένε Άγγελο και είμαι με τον φίλο μου, τον Γιώργο. Γεια σου Γιώργο. Σήμερα θα παίξουμε Survival Games στο DRC Network. Θα δείτε πως πεθαίνουν οι προ. Γιατί... ναι. Ναι. Συνηθισμένα. Καλύτερα να μην βλέπεις το βίντεο. Αν και δεν νομίζω το 5χρονο ή 6χρονο να μπορεί να μπει στο YouTube. Θα βλέπει τώρα. Πού πάμε? Να, πάμε. Εγώ με τον Γιώργο θα είμαστε ομάδα και θα προσπαθούμε να σκοτώσουμε τους άλλους. Έχει πολύ πλάκα να παίξετε. Επίσης, ναι, επίσης να μας κάνετε subscribe. Να το διορθώσουμε. Να το διορθώσουμε. Εμένα συμπαθούν εννοείται. Γιώργο, πού είσαι? Α, εντάξει, είδα. Χανόμαστε, ξέρω. Είναι χαμένος ο Γιώργος γι' αυτό. Λοιπόν, τι σπαθί? Έχω βουντινό. Γιώργο, έλα εδώ. Where are you, Georgia? Τι? Α, ωραία. Α, ωραία. Παρά και σε αυτό. Έλα στο σπίτι εκείνο, από Σαν. Έχει πολλά τσέστα εδώ πέρα γύρω. Flint and Steel, βρήκα. Πάμε να σκοτώσουμε το σκύλο σου. Να. Ωραία. Thanks. Σου έχω αυτό. Πάρε και σε αυτό. Πού είσαι? Πού πάμε? Ωραία. Μ' ακολουθάς? Μείνετε συντονισμένοι. Ωραία, βρήκα. Μισό λεπτό. Γιώργο, κράτα με. Έρχομαι σε ένα λεπτάκι. Ήρθα. Ωραία, πάρε αυτό. Ποιος με βάρεσε? Γιώργο. Γιώργο, κόψε λίγο. Μ' ακολουθάς? Ρε, κόψε λίγο. Αλλιώς θα σε σφάξω. Πού? Κατά λάθος. Ναι.
Καλά τους χάλασε το Ender Pearl. Come on. Να. Βρήκα ένα chest. Σου έχω μπότες. Πάρε αυτό και αυτό. Μου τα είδες. Και δεν πάμε. Πώς πάμε είναι το θέμα. Έλα. Sorry, αλλά έχω lag. Όχι. Αλλά δεν πειράζει. Α, ωραία και έτσι. Γούντινο. Γούντινο. Γιώργο, παιδί μου, μάθε αγγλικά. Τι τάξη είσαι. Πάμε στα σπιτάκια. Ναι, που το διαγράψαμε, επειδή δεν τραβάγαμε καν. Ωραία, μην το αναβάσεις. Πού το? Ναι. Πήγε από εδώ ρε να πήρε. Όχι. Εγώ έχει Diamond Chestplate. Μου φαίνεται. Ναι, έχει Diamond Chestplate. Πρέπει να το πάρουμε. Πού πήγε ο θανάτος? Κι εγώ. Ωραία. Ωραία, κάηκε. Και έχετε μέσα στη σφουλάγια μου. Α, έπεσε. Από εδώ είναι. Όρμα του. Ναι. Μια χαρά. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Ναι, γιατί. Πάρε, έχω... τώρα σου έδωσα τα 29 και έχω άλλα 29. Ούτε εγώ. Α, έχω. Αλλά επίσης δεν μπορώ να τρέξω, οπότε τα τρώω εγώ. Άρα πάρε αυτό, πάρε αυτό. Εντάξει, έχω μείον 3. Δεν πειράζει. Αλήθεια. Ποτέ δεν φτιάχνουν εδώ πέρα, νομίζω. Κι εγώ. Γιώργο έχει Diamond Sword ο άλλος. Και εμένα. Βοήθεια, Γιώργο, βάλε τα TNT, βάλε τα TNT. Ψόφισα. Είσαι πανέξυπνος, Αυτά ήταν για σήμερα. Και θα επανέλθουμε πολύ σύντομα. Γεια σας.